Εμπρός. Ο κύριος Ιβάνοφ. Ο ίδιος. Ποιος είναι? Κύριε Ιβάνοφ, αν θέλετε να συνοηθούμε, θα ακούτε και θα απαντάτε δίχως ερωτήσεις. Ακούτε? Ναι. Πέστε μου λοιπόν. Διάβασες για μια κοπέλα που τη βρήκανε στραγγαλισμένη? Ναι, διάβασα. Διάβασες, τότε θα ξέρεις ότι η χωροφυλακή ψάχνει να βρει τον δολοφόνο. Είναι φυσικό. Αυτό λέω κι εγώ. Και επειδή προχθές το βράδυ αυτή την κοπέλα την άφησα μπροστά στην είσοδο της βίλας, λέω να δώσω μια κατάθεση. Μα τι σχέση έχω εγώ? Τότε γιατί φοβάσαι? Απλώς. Δεν θέλω μπλεξίματα. Κατάλαβες? Βεβαίως. Μα υπάρχει τρόπος να τα αποφύγεις. Θα τα ξαναπούμε σύντομα, κύριε... Εμπρός. Εμπρός. Να πάρει ο διάβολος.